Δείτε τώρα, κυρίες και κύριοι, πόση δύναμη ψυχής μπορεί να έχει ένας νέος που δεν έχει τα μάτια του. Ο νεαρός Χρήστος Δημητριάδης είναι αριστούχος απόφοιτος της πληροφορικής. Χρησιμοποιεί την τεχνολογία στην εργασία του, αλλά και για να διευκολύνει τη ζωή του. Ο Χρήστος είναι τυφλός και σήμερα εντυπωσίασε συμμετέχοντας σε ημερίδα εν ώψη της Πανευρωπαϊκής Εβδομάδας Ηλεκτρονικών Δεξιοτήτων από τις 26 μέχρι και τις 30 του Μάρτη. Ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Επιχειρήσεων Πληροφορικής πραγματοποίησε σήμερα διάσκεψη τύπου στα πλαίσια της Πανευρωπαϊκής Εκστρατείας eSkills Week 2012. Η παρουσίαση της εκστρατείας έγινε στο Υπουργείο Οικονομικών από τον Υπουργό Συγκοινωνιών και Έργων Ευθύμιο Φλουρέντζου. Ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Επιχειρήσεων Πληροφορικής αποτελεί τον κατεξοχή εκπρόσωπο των επιχειρήσεων πληροφορικής στην Κύπρο, του οποίου τα μέλη δραστηριοποιούνται σε ολόκληρο το φάσμα της πληροφορικής, με στόχο να διαδραματίσει καθοριστικό ρόλο στην ισοζυγισμένη ανάπτυξη της πληροφορικής στην κυπριακή οικονομία, ενεργείως ο φορέας αλλαγής για την ανάπτυξη της κοινωνίας της πληροφορίας. Στοχεύουμε στη βελτίωση και αναβάθμιση των παρεχομένων υπηρεσιών στον πολίτη, όπως υγείας και εκπαίδευσης, και στην παροχή όσο το δυνατόν περισσότερων ηλεκτρονικών δημόσιων υπηρεσιών και στην αύξηση της παραγωγικότητας και στην ανάπτυξη υπηρεσιών γνώσης μέσω των ψηφιακών τεχνολογιών. Για να πετύχουμε τους στόχους μας, είναι απολύτως αναγκαίο να επιληθούν τα προβλήματα που συνδέονται με τις ηλεκτρονικές δεξιότητες. Η πληροφορική έχει καταστεί τις τελευταίες δεκαετίες ως η επιστήμη του παρόντος αλλά και του μέλλοντος, με εφαρμογές σε πολλούς τομείς όπως οι τηλεπικοινωνίες, η εκπαίδευση και η ψυχαγωγία. Μέσα από το πλέγμα που δημιούργησαν οι εφαρμογές της πληροφορικής και οι δυνατότητες τους, παρουσιάζονται ευκαιρίες στους νέους της σημερινής κοινωνίας για νέα επαγγέλματα και νέες θέσεις εργασίας. Επίσης, στα σχολεία, ο ψηφιακός αλφαβητισμός θεωρείται πλέον απαραίτητο στοιχείο, λόγω του ότι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής είναι εργαλείο για τον μαθητή και για τον εκπαιδευτικό. Στα επιστημονικά επαγγέλματα, όπως στην περίπτωση εδώ του γιατρού, η χρήση εξελιγμένων τεχνολογιών βοηθά στην πιο έγκυρη διάγνωση και στην ηλεκτρονική επικοινωνία μεταξύ των γιατρών. Λόγω των ηλεκτρονικών δεξιοτήτων που είχα, μου δόθηκε η δυνατότητα να παρακολουθήσω και να αποφοιτήσω σε ένα τεχνικό κλάδο, ο οποίος έχει σχέση με προγραμματισμό ηλεκτρονικών υπολογιστών. Μερικές υποστηρικτικές τεχνολογίες που χρησιμοποιώ καθημερινά είναι πρόγραμμα ανάγνωσης οθόνης. Όπως βλέπετε, με τη χρήση ακουστικών και του κατάλληλου προγράμματος, ένας υπολογιστής γίνεται προσβάσιμος για άτομα με προβλήματα όρασης. Επιπλέον, στο κινητό τηλέφωνο, εκτός από πρόγραμμα ανάγνωσης οθόνης, χρησιμοποιώ και πρόγραμμα αναγνώρισης χαρτονομισμάτων.